Το κύριο Πολυμέλη και την κυρία Τσίτα, παρουσιάζει η κυρία Τσίτα, σχολικό δίκτυο υλοποίησης συνεργατικών μαθησιακών δραστηριοτήτων. Ένα λεπτό, θα προχωρήσουμε την παρουσίαση. Λέγομαι Κατερίνα Τσίτα, είμαι καθηγήτρια πληροφορική στο πρώτο δημοτικό σχολείο Πανοράμα της Θεσσαλονίκης και με τον συνάδελφο τον κύριο Γεράσιμο Πολυμέλη ετοιμάσαμε μια εργασία με θέμα σχολικό δίκτυο υλοποίησης. Με θέμα σχολικό δίκτυο υλοποίησης συνεργατικών μαθησιακών δραστηριοτήτων. Οι επιστημονικές εξελίξεις στον τομέα της πληροφορικής και των επικοινωνιών δημιουργούν νέα δεδομένα στον τομέα της εκπαίδευσης και επιβάλλουν αναπροσαρμογές τόσο στα προγράμματα σπουδών όσο και στις διδακτικές μεθόδους. Η εργασία που θα σας παρουσιάσω αποτελεί μια έρευνα δράσης που πραγματοποιείται στις συνθήκες πραγματικής τάξης στο πλαίσιο διδασκαλίας του μαθήματος των νέων τεχνολογιών της 10ης τάξης δημοτικού κατά την πιλωτική εφαρμογή του νέου προγράμματος σπουδών. Η εργασία περιγράφει το μεθοδολογικό πλαίσιο δημιουργίας ενός σχολικού δικτύου υλοποίησης συνεργατικών μαθησιακών δραστηριοτήτων, καθώς και τα αποτελέσματα εφαρμογής των συνεργατικών διδακτικών σενάριων στη σχολική πράξη. Αναδεικνύεται καθοριστικός παράγοντας επιτυχίας των καινοτόμων εκπαιδευτικών παρεμβάσεων, η αλλαγή νοοτροπίας όλων των εμπλεκομένων, καθώς και ο καθορισμός επαρκούς παιδαγωγικού πλαισίου με ξεκάθαρους μαθησιακούς στόχους. Στη συνεργατική μάθηση, η γνώση οικοδομείται, ανακαλύπτεται και μετατρέπεται από τους μαθητές. Στο πλαίσιο αυτό, η αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών και η χρήση κοινωνικού λογισμικού ενισχύει τη διαδικασία δόμησης της γνώσης, ενώ η μάθηση προκύπτει μέσω της ενεργούς συμμετοχής, της αλληλεπίδρασης και του διαλόγου μεταξύ των μελών της ομάδας και αυτών με τον εκπαιδευτικό και όχι μέσω της μεταφοράς πληροφοριών από τον εκπαιδευτικό. Το κοινωνικό λογισμικό ενισχύει και διευκολύνει ομαδικές εργασίες, ανήκει στην κατηγορία των ανοιχτών εκπαιδευτικών μέσων και βοηθάει στην κατανόηση του παγκόσμιου ιστού ως χώρου που ο καθένας μπορεί να συμμετάσχει. Ένα κοινωνικό λογισμικό το οποίο μπορεί εύκολα να ενσωματωθεί στην εκπαιδευτική διαδικασία είναι τα wikis, τα οποία αποτελούν ιστοχώρους που είναι εύκολα προσβάσιμοι, δεν απαιτούν κάποιο ειδικό λογισμικό παρά μόνο σύνδεση στο διαδίκτυο και δημιουργούν αίσθηση ευθύνης στα μέλη τους. Κατά τη φάση υλοποίησης της εργασίας μας, λοιπόν, δημιουργήσαμε wikis επιλέγοντας την πλατφόρμα Wikispaces. Πρόκειται για μια απλή εφαρμογή Web 2, η οποία διατίθεται δωρεάν, είναι εύκολη στη διαχείριση και δίνει τη δυνατότητα επικύρωσης της ταυτότητας του χρήστη, έτσι ώστε μόνο πιστοποιημένα μέλη του να μπορούν να επεξεργαστούν το περιεχόμενό του και διαθέτει στο σελίδι συζήτησης για αλληλεπίδραση των μελών. Η βασική ιδέα ήταν ο σχεδιασμός ενός ετήσιου σχεδίου εργασίας, μέσω του οποίου θα μπορούσε να καλυφθεί η διδακτέα ύλη του μαθήματος των νέων τεχνολογιών στην 6η τάξη δημοτικού, Project-Based Learning. Η αξιοποίηση της πολυσμικής πληροφορικής μέσω ηλεκτρονικής διάθεσης και ανταλλαγής πολιτιστικών πληροφοριών από τους μαθητές του τόπου του κάθε σχολείου αποτέλεσε για μας πρόκληση κατά το πλαίσιο εφαρμογής πιλωτική εφαρμογή του νέου προγράμματος σπουδών. Η προσπάθειά μας είχε στόχο την εξοικείωση μαθητών και εκπαιδευτικών με τα συνεργατικά περιβάλλοντα κοινωνικής δικτύωσης, την ανάπτυξη ικανοτήτων παρατήρησης, καταγραφής, επεξεργασίας και παραγωγής ψηφιακού υλικού, την καλλιέργεια κλίματος συνεργασίας και επικοδομητικής συζήτησης μεταξύ συμμετοχών μαθητών και εκπαιδευτικών, την ανάληψη αρμοδιοτήτων σε ομαδικές εργασίες, ανάπτυξη διαδικτυακών κοινωνικών δεξιοτήτων, τη συνεργασία των σχολείων με τους φορείς της τοπικής κοινωνίας, το άνοιγμα διάβλου επικοινωνίας μεταξύ των νέων και ατόμων της τρίτης ηλικίας μέσω αναζήτησης πληροφοριών για τον τόπο τους, την ψηφιοποίηση και την προβολή πολιτιστικών στοιχείων σχετικών με τη μουσική, τη τέχνη, το πολιτισμό, τα τοπικά έθιμα και τέλος την ευαισθητοποίηση των μαθητών σχετικά με την ανάδειξη και προστασία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Κατά την υλοποίηση της εργασίας μας, λοιπόν, δημιουργήθηκε ένα
σχολικό δίκτυο, στο οποίο συμμετείχαν σχολεία από τις περιφέρειες της Κεντρικής και Δυτικής Μακεδονίας, καθώς και από την περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων, με στόχο την ανταλλαγή πληροφοριών και εμπειριών σχετικά με τον πολιτισμό του κάθε τόπου και την παραγωγή διαδικτυακής πληροφορίας. Για παράδειγμα, η συνεργασία του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Πανοράματος Θεσσαλονίκης και του Δημοτικού Σχολείου Μαντουκιού της Κέρκυρας, την οποία και θα σας παρουσιάσω. Αυτή είναι η αρχική σελίδα της ηλεκτρονικής μας performance. Τα δύο σχολεία για το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Πανοράματος, όπως είπαμε, το Δημοτικό Σχολείο Μαντουκιού Κέρκυρας. Στην αρχική σελίδα βλέπουμε τα περιεχόμενα, θέματα Θεσσαλονίκης, θέματα Κέρκυρας, τις δραστηριότητες των σχολείων που αναπτύξαμε καθ' όλη τη χρονιά, ερωτηματολόγια και φυσικά τους κανόνες συνεργασίας. Στο δίκτυο αυτό, οι συμμετέχοντες εκπαιδευτικοί με τους μαθητές τους είχαν τη δυνατότητα να συλλέξουν στοιχεία, να καταγράψουν ανθρώπινες εμπειρίες και να συνεργαστούν διαδικτυακά για την παραγωγή σχετικού ψηφιακού υλικού. Αρχικά δημιουργήσαμε διαδικτυακές μαθητικές ομάδες με κοινή θεματολογία από τα συνεργαζόμενα σχολεία. Έτσι, οι μικροί αρχαιολόγοι μελετούσαν θέματα αρχαιολογικής κληρονομιάς, οι μικροί αρχιτέκτονες θέματα αρχιτεκτονικής κληρονομιάς, οι μικροί δημοσιογράφοι θέματα τοπικής κοινωνίας και οι μικροί γαστρονόμοι θέματα παραδοσιακών φαγητών. Οι διαδικτυακές ομάδες δημιουργούσαν και αντάλλασαν ψηφιακό υλικό μέσω της συνεργατικής πλατφόρμας κατά τη διδασκαλία του μαθήματος των νέων τεχνολογιών και απότερος στόχος ήταν οι μαθητές του ενός σχολείου να παρουσιάσουν την άλλη πόλη σχετικά με τη θεματική κατηγορία που είχαν επιλέξει. Η συλλογή και ψηφιοποίηση των δεδομένων έγινε μέσω έρευνας πεδίου, συνεντεύξεις, ηχογραφήσεις, βιντεοσκοπήσεις από εκπαιδευτικές δράσεις, σε συνεργασία με τοπικούς φορείς, όπως την Εφορία των Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, Δημοτική Πινακοθήκη και Μουσεία. Στη συνέχεια, το υλικό οργανώθηκε και ταξινομήθηκε ανάλογα με τη θεματική του κατηγορία: τοπική ιστορία, αρχιτεκτονική κληρονομιά, μνημεία και μουσεία, εκπαίδευση και πολιτισμός, επαγγέλματα και ασχολίες, αθλητισμός και τοπική κοινωνία, παραδοσιακά φαγητά και τοπικά προϊόντα, τοπικά έθιμα και εκδηλώσεις. Στη διαφάνεια αυτή βλέπετε τη σελίδα με τις θεματικές ενότητες που σας είπα για τη Θεσσαλονίκη και αντίστοιχα τα ίδια για την Κέρκυρα. Κατά την υλοποίηση της εργασίας μας, λοιπόν, οι μαθητές ανέπτυξαν διάφορες δράσεις. Για τις θεματικές ενότητες, σχεδόν σε όλες τις θεματικές ενότητες, οι μαθητές δημιούργησαν συνεργατικά κείμενα και διαμήρωσαν ψηφιακό υλικό. Στη διαφάνεια αυτή μπορείτε να δείτε, για παράδειγμα, στην ενότητα αρχαιολογική κληρονομιά, μνημεία και μουσεία, οι μικροί αρχαιολόγοι ανέβασαν στο Wiki πληροφορίες για το Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης, εικόνες, καθώς και βίντεο από τα εγγένεια του μουσείου που βρήκαν στο Εθνικό Οπτικοακουστικό Αρχείο. Ναι, εδώ οι μικροί γαστρονόμοι, η Θεσσαλονικής, από τη Θεσσαλονίκη, ανέφεραν για τη διεθνούς φήμη που βγάζει τη Θεσσαλονίκης και για τα τρίγωνα προγράμματος και αντίστοιχα οι γαστρονόμοι από την Κέρκυρα για τη Σιβήρα Κέρκυρας και για το Κουνκουά. Μέσω της συνεργατικής πλατφόρμας, οι μαθητές είχαν τη δυνατότητα να παρουσιάσουν σχετικές εργασίες και εκπαιδευτικές δραστηριότητες, όπως για παράδειγμα η εργασία των μαθητών του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Πανοράματος Θεσσαλονίκης στο πλαίσιο της φιλανδογνωσίας με θέμα το Κωνσταντίνο Καβάφη, τη Μυθάκη και ο Στούμπρος Χριστέας. Επίσης, παρουσιάσαμε μέσω από το Wiki την τελετή αποφύτησης των μαθητών μας, που είχε θέμα την γιορτή την επέτειο των 100 χρόνων από την απελευθέρωση της πόλης της Θεσσαλονίκης από το τουρκικό ζυγό και οι μαθητές της Θεσσαλονίκης αντίστοιχα ανέβασαν την επίσκεψή τους στη Δημοτική Πινακοθήκη και την θεατρική παράσταση που έκαναν με θέμα με αφιέρωμα στον κινηματογράφο. Μία δράση που χάρηκα πολύ τα παιδιά ήταν να δημιουργήσουν κινούμενα σχέδια και ομιλούνται άβατας, προκειμένου να επικοινωνήσουν με τις διαιτητικές τους ομάδες, τα οποία τα έκαναν στις άλλες τεχνολογίες. Πολύ επιτυχία είχε επίσης η παρουσίαση πολιτιστικών δρόμενων από τις δύο πόλεις, μέσω ταυτόχρονας ψηφιακής μετάδοσης live streaming, όπως σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε εδώ πέρα την παρουσίαση των μαθητών του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Πανοράματος
στο 4ο Μαθητικό Συνέδριο Πληροφορικής και Εθνικής Μακεδονίας, μία εργασία με θέμα έρευνα για τη συμπεριφορά των κατοίκων του Πανοράματος σε θέματα εξοικονόμησης ενέργειας, την οποία παρακολούθησαν ζωντανά οι μαθητές στην Κέρκυρα. Και παρακολουθήσαμε επίσης ταυτόχρονα μέσω live streaming το 14ο Φεστιβάλ Ντοκιματέρ Θεσσαλονίκης, εμείς από το Λύβειο και εκείνοι από την Ιόνιο Ακαδημία, και μετά τα σχολιάσαμε σε πραγματικό χρόνο. Επίσης, δημιουργήσαμε ερωτηματολόγια με τη βοήθεια των Google Drive Forms και οι μαθητές συνεργάστηκαν για τη στατιστική ανάλυση των δεδομένων. Τα ερωτηματολόγια τα οποία ανεβάσαμε στο Wiki ήταν τοπικής ιστορίας, γενικών γνώσεων και πρώτης γνωριμίας, που αφορούσαν τις καθημερινές τους συνήθειες και σχολικές δραστηριότητες. Και φυσικά δεν παραλείψαμε να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας με τις άλλες ομάδες στο Δημοτικό Σχολείο Δημοτικού Κέρκυρας μέσω του Skype. Και έτσι αναπτύχθηκαν φιλικές διαπροσωπικές σχέσεις μεταξύ των μαθητών των δύο σχολείων, οι οποίες κορυφώθηκε με την τριήμερη σχολική εκδρομή που πραγματοποίησε το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Πανοράματος Θεσσαλονίκης στην Κέρκυρα, όπου οι μαθητές είχαν τη δυνατότητα να γνωριστούν διαζώσεις, οι δικοί μας μαθητές να ξαναγυρθούν στα μέρη τα οποία είχαν επισκεφτεί εικονικά μέσω του Wiki, και μάλιστα κάναμε μία εκδήλωση στο Δημοτικό Σχολείο Μαντουριού Κέρκυρας, όπου οι μαθητές του ενός σχολείου παρουσίασαν την άλλη πόλη μέσω από τη συνεργατική πλατφόρμα. Αυτή η εργασία τώρα που σας περιέγραψα, η οποία ουσιαστικά βασίζεται στην ανταλλαγή βιωμάτων δύο σχολείων, τα οποία βρίσκονται 350 χιλιόμετρα μακριά μεταξύ τους γεωγραφικά, μας οδηγούν σε κάποια συμπεράσματα. Οι μαθητές δεν συνάντησαν ιδιαίτερα δυσκολίες στην χρήση των Web 2 εργαλείων. Αντίθετα, βλέπαμε ενθουσιασμό και ικανοποίηση από την ενασχόλησή τους με κάτι καινούριο και συγχρόνως δημιουργικό, του οποίου τα αποτελέσματα ήταν άμεσα δημοσιευμένα στο διαδίκτυο. Λαμβάνοντας υπόψη όμως ότι επικεντρώθηκαν κυρίως στη συλλογή και επεξεργασία πληροφοριών και στη δημιουργία των αντίστοιχων κειμένων παρά στην ανάπτυξη νέων ιδεών. Και οι περισσότεροι από τους μαθητές βελτίωσαν τις δεξιότητές τους στην παραγωγή γραπτού λόγου. Για περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας, η τόπη μας 4.workspace.com. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε. Γιατί μας δείξατε έναν λόγο να εντάξετε τα συνεργατικά περιβάλλοντα μέσα σε μια ποικιλία δραστηριοτήτων, η οποία βέβαια ολοκληρώθηκε και με τη διαζώσεις επ' αυτών των